Greece seems to have finalized a deal with its European partners, but how different is this deal from the previous one? Mr. Manolis Glezos, a member of the European Parliament from Syriza, registered with the Confederal Group of European United Left, discusses with us the main points of the deal. From the European Parliament for Actua TV, Haragioka. Regarding the final payment of Greece to IMF, Friday the 5th is the deadline. Greece has to pay the amount to IMF. If Greek government is about to face a dilemma between paying IMF or paying salaries and pensions, which of one is about to choose? Πρέπει να διαλέξει οπωσδήποτε να πληρώσει τους συνταξιούχους, να πληρώσει τις απαιτήσεις του ελληνικού λαού και όχι τις συνέπειες των δανείων των ξένων. In that case, this means that Greece is going to face a cash problem, a credit problem. Όλα αυτά που λένε είναι φλιναφλήματα, είναι δημιουργήματα για να μας υποχρεώσουν να πληρώσουμε. Δεν έχουμε ανάγκη να πληρώνουμε τους δανειστές μας. Εδώ υπάρχει ένα συγκεκριμένο γεγονός. Ποιο είναι αυτό το γεγονός? Ως τώρα έχουμε συνεχή μπροστά στην κρίση που πραγματοποιήθηκε μία συνεχή προσπάθεια να σωθεί το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο σε βάρος του ελληνικού λαού. Κέρδισε τίποτα με τα δάνεια ο ελληνικός λαός? Δεν κέρδισε απολύτως τίποτα. Από το κακό στο χειρότερο. Αυξάνεται συνεχώς η ανεργία, κλείνουν περισσότερες επιχειρήσεις και καταστήματα, δημιουργούνται κύματα μεταναστών, ιδιαίτερα νέων ανθρώπων, επιστημόνων μάλιστα, και έχουμε συνεχώς αυτοκτονίες για οικονομικούς λόγους. Δηλαδή, ως σήμερα με την πολιτική των δανείων δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Μα κανένα αποτέλεσμα. That indeed might be part of reality, but yet Greece needs an amount of money from its European partners to pay the interest. Επιμένω πάλι να λέω, κερδίσαμε τίποτα με τα δάνεια? Εδώ είναι καθαρό το ερώτημα, δεν είναι δημιούργημα εξωπραγματικό. Κερδίσαμε τίποτα με τα δάνεια, από το κακό στο χειρότερο. Άρα πρέπει να σταματήσει η ιστορία των δανείων. Διότι παίρνουμε δάνεια χωρίς να κερδίσουμε τίποτα. Όλα αυτά τα χρόνια δεν μας δίνανε δάνεια, κερδίσαμε τίποτα. Κέρδισε τίποτα ο ελληνικός λαός? Βγήκε, ανάσανε, λίγο να ανάσανε, καθόλου. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να σταματήσουν. Και για εκείνους που λένε και τι θα γίνει, η απάντηση είναι ότι ο ελληνικός λαός μπορεί να τα βγάλει πέρα μόνος του, χωρίς τους δανειστές. Χωρίς τους δανειστές. Μπορεί να τα βγάλει πέρα μόνος του. Και μερικοί ρωτούν. How? Πώς? How? Πώς? Απαντώ. Όταν ήμουνα στη Βουλή πριν ένα χρόνο και μιλούσα το ότι περιέγραφα αυτή την κατάσταση που έλεγα προηγουμένως και έλεγα με ποιο δικαίωμα η κυβέρνηση τότε, η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, δίνει λεφτά για να σώσει τους τράπεζες και όχι για τον ελληνικό λαό. Και τότε ο αναπληρωτής υπουργός οικονομικών σηκώθηκε από την έδρα του, ήρθε και κάθισε δίπλα μου και μου λέει, κύριε Γλέζο, δεν δώσαμε όλα αυτά τα λεφτά που λέτε στις τράπεζες. Λέω, τι δώσατε? Και με τα ίδια του τα χέρια, έχω το χαρτί στα χέρια μου, γράφει, δώσαμε 5 δισεκατομμύρια ρευστό, δώσαμε. Λοιπόν, για όσους που λένε τι θα γίνει, ορίστε, πάρτε τα 5 δισεκατομμύρια που δόθηκαν από το λαό, από το αίμα του λαού που δώσανε στις τράπεζες και δώστε αυτό το ποσό στον ελληνικό λαό για να ξεκινήσουμε. Greek government is confirming in public that compromises and makes a step back in the negotiations. In the same time, the final deal provides suggestions such as increases of the value-added tax and stabilization of the minimum wage as it is now. It's possible for Syriza
to accept and sign that kind of deal, which is totally different from the concrete Thessaloniki plan? Φυσικά, εάν κάνει υποχώρηση και το υπογράψει, θα είναι αντιμέτωποι με τον ίδιο τον ελληνικό λαό. Καταρχήν θα φανεί ότι αθετεί το λόγο της. Αλλά να το δούμε ένα-ένα. Παίρνω τους δανειστές τι προτείνουν. Ζητάνε αύξηση του ΦΠΑ. Υπάρχουν χώρες όπου το ΦΠΑ για τα φάρμακα και για τα τρόφιμα πρώτης ανάγκης είναι 0. Γιατί μας υποχρεώνουν εμάς να υπάρχουν οι 3 συντελεστές όπως λένε στα φάρμακα? Το κατώτατο, το μέσον και το υψηλό. Δεν θα μπορούσαμε να καταργήσουμε και εμείς το ΦΠΑ, να το μηδενίσουμε δηλαδή στον τομέα των φαρμάκων, στον τομέα των τροφίμων πρώτης ανάγκης, το ψωμί δηλαδή και τα πρώτα, το γάλα κτλ. Και μπορεί να κάνουμε και εμείς μια διαβάθμιση και να έχουμε υψηλό ποσοστό στα άλλα. Και υπάρχει μια γενική αντίληψη ότι η αριστερά δεν δέχεται τους έμεσους φόρους. Οι έμεσοι φόροι είναι σε βάρος του λαού. Δέχεται μονάχα τους άμεσους προσωπικούς φόρους και όχι τους έμεσους. Η ιδεολογία του ΣΥΡΙΖΑ είναι εναντίον των εμέσων φόρων. Τώρα, γιατί δέχεται αυτό, το θεωρώ απαράδεκτο και δεν πρέπει να το δεχτεί σε καμιά περίπτωση ο ΣΥΡΙΖΑ. But in a case that that kind of deal enters the national parliament as a suggested solution for Greece now, do you believe that will be approved in general, not only from other parties? Because as I can see, there are people within Syriza, as you for example, that they are not going to support it. Πιστεύω ότι οι Έλληνες βουλευτές που εξέλεξε ο ελληνικός λαός για να καταργήσουν την πολιτική των μνημονίων, για να καταργήσουν την πολιτική των δανείων, για να καταργήσουν την πολιτική της υποταγής της χώρας, ότι θα αντιταχθούν. Mr. Venizelos, to shift a little bit our conversation, the president of the political party PASOK suggested a simple proportional voting system, and he finally suggested to erase the bonus of the plus 50 electoral seats in the parliament. Are you willing to approve that? Βεβαίως και έπρεπε να το έχει καταθέσει ο ΣΥΡΙΖΑ από πριν. Δεν έπρεπε να αφήσει το Βενιζέλο, έπρεπε να το καταθέσει από πριν. I have to sincerely thank you for your time.